Για να δούμε πώς σε λένε εσένα, είπαμε. Snap σε λένε, Και τι κάνεις εδώ, Snaps? Στην Νορβηγία είσαι, πού είσαι? Για να σε δω. Στην Νορβηγία είσαι. Και τι κάνεις εδώ στην Νορβηγία, αγόρι μου? Ιχνηλάτης, κριτικός. Έτσι είναι. Και τι κάνεις εδώ στην Νορβηγία? Τα πήρες και έφυγες? Γιατί τα πήρες και έφυγες? Γιατί δεν σου δώσανε τη σύνταξη οι καραγκιόζιδες? Δεν πειράζει. Τώρα θα κάνεις μια αίτηση στην υπηρεσία την καινούργια εκεί στο συνήγορο του πολίτη και αυτός κάτι θα κάνει. Ναι, κάτι θα κάνει. Αλλά μέχρι τότε εμείς οι δυο θα πηγαίνουμε παρέιτσα εδώ. Ναι, και θα τα λέμε, εντάξει. Να πούμε στους Ελληνάρες τώρα ότι είμαστε εδώ. Εδώ στο ποτάμι, εδώ στη γέφυρα εκεί, στη μικρούλα τη γέφυρα που έγινε εδώ το 1928, έτσι λέει, έγινε 1928, λέει στην ταμπέλα εκεί. Σκόσελ Bridge, σηκώνει 5.000 κιλά, μεγάλα φορτηγά δηλαδή. Και όπως βλέπεις σήμερα είναι γαλήνια. Μερικά πουλάκια πετάνε πάνω από την επιφάνεια μόνο. Σαββάτο πρωί, κίνηση δεν υπάρχει. Ο κόσμος δούλεψε τη βδομάδα του και ξεκουράζεται. Και εδώ απέναντι, εκεί στην πλατφόρμα, πετάμε κάπου καμιά βάρκα μέσα και ψαρεύουμε κανένα σολομό. Όχι μεγάλους σολομούς εδώ. Είναι πολύ μεγάλους σολομούς. Εδώ έχει ένα φιλαράκι εδώ, κάτι βάρκες, και μπαίνουμε μέσα και πάμε πάνω κάτω. Ωραία είναι. Ψαρεύουμε εδώ αλλιώς εμείς. Ναι, σολομούς μεγάλους. Εκεί απέναντι στο άσπρο σπίτι, αν φαίνεται, στο βάθος, είναι ο πεθερός και η πεθερά. Εκεί θα φάμε σήμερα. Λοιπόν, να μην πάμε πιο πάνω, γιατί το ποτάμι είναι ατελείωτο. Θα μας πάρει μια ώρα. Λοιπόν, πάμε πίσω σιγά σιγά, έτσι. Να πούμε στην Ελλάδα καλημέρα Ελλάδα, Ελλαδάρα, Έλληνες, Ελληνίδες, Ελληνάκια, Ελληνάρες, γιατί υπάρχουν και οι Ελληνάρες, πλατήποδες, πολιτικοί δεμέντε. Η μισή από εσάς θέλετε να πάτε. Όπα, κι άλλο αυτοκίνητο. Η μισή από εσάς πρέπει να πάτε να κάνετε εξετάσεις μας και σας δώσουν καμιά αναπηρική σύνταξη. Ανάπηροι είσαστε, η μισή από εσάς, μες στη Βουλή. Ναι, με τέτοια κατάσταση που έχετε καταδείξει τη χώρα και θέλετε να τη σώσετε κιόλας. Ναι. Τώρα ξαφνικά σας έπιασε και σας η αγάπη να τη σώσετε την πατρίδα. Έπρεπε να δείτε τα αίματα να τρέχουν για να τη σώσετε, ναι. Αφήσατε τους καραγκιόζιδες και τα αρπάξανε και τα βάλανε στην καβάτσα και κλαίνε κιόλας ότι δεν έχουνε. Τα βάλανε στην καβάτσα και τώρα τα χώνουνε στα καζίνα, στα προπό, στα μπουζούκια. Ναι, μαγιά, κλανιά και κόλλο φιλιστρίνη που λέει μια εθνική τραγουδίστρια εκεί, ναι. Πώς τη λένε, δεν θυμάμαι, από τη Θεσσαλονίκη, αυτή που λέει ο μάγκας ξεχωρίζει από το πρόσωπο, έτσι. Θυμόσαστε καλά, θυμόσαστε πολύ καλά. Λοιπόν, εγώ θα σας τα πω άγρια σήμερα, γιατί αποφάσισα να είμαι γλυκός μαζί σας σήμερα, έτσι που μας καταντήσατε όλους. Ναι. Αύριο θα βάλω κανένα τσιτσάνι εκεί να τον ακούσετε. Ναι, αυτό που λέει δεν ρώτησες τόσο καιρό για μένα πως πέρασα τρελή στην ξενιτιά. Αυτό θα σας πω εγώ αύριο. Ναι, αύριο θα σας το πω, πως όχι σήμερα. Λοιπόν, η κατάσταση είναι δραματική. Κοιτάξτε, μαζεύτε τα και κάντε κάτι, έτσι, προτού σας κάνουνε κάτι. Τι άλλο ήθελα να πω? Διαφάνεια, συνεργασία, οικονομική δικαιοσύνη. Και θέλω να μου πείτε ποιος σκότωσε τον αδερφό μου το 1973 στο Χαϊδάρι, στη Ρόδου 42. Και τι άλλο? Και γιατί αυτός ο ταξιτζής με τα αυθαίρετα ζει και βασιλεύει και εμείς ξενιτευτήκαμε για να μην του κάνουμε ζημιά? Αυτό θέλω να μου πείτε, γιατί. Να και οι πάπιες πάνε βόλτα εκεί. Θα τα λέμε ανάμεσα στις γραμμές.
Τα λέμε έτσι. Καλά τα λέω. Δικαιοσύνη θέλω, διαφάνεια. Τι ψάχνεις κι εσύ με τους Καραγκιόζηδες? Καλά που μου το θύμισες ότι είναι Καραγκιόζηδες. Τελικά εν τέλει αρχίσατε και ψάχνεστε αν είναι ο Καραγκιόζης Έλληνας ή Τούρκος. Βρες, η Ελληνάκος ήταν πεινασμένος, οι Τούρκοι τον δημιουργήσανε και σας τον αφήσανε και φύγανε, γιατί εσείς αυτό έχετε, το σύνδρομο του κόμπλεξ, μια ζωή κομπλεξική είσαστε, γιατί είσαστε πεινασμένοι και σεξουαλικά και από την άλλη την πλευρά πείνα και δυστυχία είσαστε και χρειάζεται μια ζωή. Ναι, δώσε και μέρα μπάρμπα και το παίζετε φτωχός συγγενής. Ναι, σας πήρανε χαμπάρι. Τώρα Τζατζίκι και Μουσακάς και το όπα και οι Ελληνάδες και οι Ελληνάρες και τα Ζεϊμπέκ και τα υπόλοιπα που πουλούσατε χρόνια και τα μάρμαρα του Παρθενώνα τελειώσανε, σας πήρανε χαμπάρι. Λοιπόν, ξεκουμπιστείτε από εκεί που είσαστε, κάντε μια καλή δουλειά. Εσείς οι εισοδηματίες και οι υπόλοιποι που ταχώνετε, ναι, ταχώνετε από εδώ και από εκεί, οι πουτάνες στα τεκνά και οι πούστιδες στα reality στα κανάλια σας, έτσι, και κοιτάξτε να μαζευτείτε, γιατί έχετε δώσει στην Ελλάδα μια εικόνα που είναι ξαφνικά δεν προφέρεται προς πώληση πια. Όχι, κοιτάξτε να τη φτιάξετε λιγάκι και αν θέλετε να σας δώσουν και το επόμενο δάνειο, έτσι. Άντε, δανειολήπτες, μια ζωή θα είσαστε. Λοιπόν, Καραγκιόζηδες, άντε, εσείς οι απατεώνες και οι αεριτζίδες, γιατί υπάρχουν και καλοί Έλληνες, αλλά που είναι, χαθήκανε κι αυτοί. Από την πείνα έχουν κρυφτεί, πεινάνε. Λοιπόν, οι υπόλοιποι, εσείς το εκατομμύριο που έχετε στήσει τις μικροεπιχειρήσεις σας και τα παίρνετε του κόσμου, κοιτάξτε να παίρνετε το ΦΠΑ και να πηγαίνετε να το ακουμπάτε. Να το παίρνετε το ΦΠΑ και να το δίνετε στο κράτος. Να μην πηγαίνετε να το χώνετε στα καζίνα, στα προπό και στα μπουζούκια και να το παίζετε μαγιά. Η μαγιά τελείωσε. Εντάξει, Ελληνάκια, Ελληνίδες, Έλληνες όλου του κόσμου, προσέχετε, γιατί όπως λέγαμε παλιά, από το ράδιο Σιάτλ και τώρα ράδιο Κοπεχάγη, τώρα λέμε Ελληνάκια, Ελληνίδες, Έλληνες όλου του κόσμου, άμα δεν σωθεί ο κόσμος, εσείς οι Έλληνες φταίτε και κανένας άλλος. Άντε μπράβο, πάρτε τα πόδια σας, δεν έχουμε όλη τη μέρα, κάντε κάτι, κάντε μια δουλειά. Καλημέρα, καλημέρα Ελλάδα. Από την Νορβηγία, ναι, από την Νορβηγία. Είδες τι ωραία που είμαι εδώ, ναι. Τώρα περνάω καλά, γιατί σας τα λέω, ναι, από μακριά. Δεν ρώτησες τόσο καιρό για μένα, πως πέρασα τρελή Ελλαδάρα στην ξενιτιά. Άντε, μέχρι εδώ, για χαρά, Bye.